Έρχεται. Έβαλα πολλά, αλλά δεν αλλάξανε τα άλλα. Γιώργο, λίγο πίσω πηγαίνει. Πάμε πίσω μαζί. Έλα να πείτε το τραγουδάκι, Γράψα κι εγώ. Εκεί είναι. Νίκο! Εγώ θα πάω στο σπιτάκι. Παραγγελιά, η πλήρη μου. Θα καούν τα κεράκια που έχει να φάω. Κοίτα, ποτέ δεν γράφονται, ρε παιδιά. Δεν το ξέραμε ότι είναι τόσο. Έτσι καλέ μαμά, βιάζεσαι. Εγώ θα πάω στο σπιτάκι. Και εγώ θα πάω στο σπιτάκι. Εγώ θα πάω στο στουφάκι. Έλα, για να πείτε. Σήκω στον λίγο, ρε παιδί. Σήκω στον λίγο. Είναι από αυτά που ξαναγράφω. Αυτά είναι. Πού το κατάλαβες, σαράσατε. Όλοι μαζί, μισάτε. Μισάτε όλοι μας να χαλαράψει. Πήγαινε κύριε Γιώργο να σε πάρω λίγο. Έλα όλοι μαζί. Πίσα Μαριέτα, πίσα και εσύ πίσα. Πίσα, Μαριέτα. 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 Τελείωσε, τώρα τελείωσε. Αφού δεν φαντάζομαι, αφού ανάβουν ακόμη. Έλα να δεις. Μετά. Πίσω. Κάτσε λίγο. Νίκο, πες λίγο το στέλαλο, να σε πάρω τα ωραία, πες μου λίγο το στέλαλο. Φύγε από εκεί, πιο μακριά λίγο. Εκεί κάτσε και πες το. Πες το μου, έλα. Δυνατά. Έτσι. Ένα ελληνικό πες μας τώρα. Νίκο, πες αυτό που λέγανε στο... Νίκο, Με τη Μαριέτα. αυτό που λέγανε με τον Πέτροβιτς, κύπελο, πες το. Έλα, πες το. Έλα, να σε πάρω ρε Μαριέτα zoom. Να σε έχουμε εδώ, να σε βλέπουμε. Μαριέτα. Εδώ, μη φεύγεις. Γύρνα από εδώ. Μη φεύγεις. Πού είσαι, σε έχασα. Εδώ, γύρνα από εδώ. Την έχασα. Κατέβασε τα χεράκια. Εδώ κοίτα. Εδώ, κοιτά εμένα εδώ που έχει το βουλάκι εδώ. Εδώ. Το μπαμπά σου κοιτάς καλέ. Εδώ εμένα κοίτα. Το μπαμπά σου κοιτάς. Ωραία. Πάρε σε λίγο.
Κάτσε να πάω το ζεύγος, θα κλείσει την τελετή το ζεύγος εδώ. Εμένα με πήρες. Πού είσαι, κάτσε ντε. Έλα. Έλα, ρε Βαρβάρα, πάρ' τον Νίκο. Να κάνω τον επίλογο. Έλα να πιούμε, να βγούμε. Νίκο, πήγαινε με τη μαμά λίγο, σε παρακαλώ. Έλα από εδώ, έλα. Ο Νίκος σήμερα έγινε 4 χρονών. Σπύρο, πήγαινε να σου πάρω και σένα. Εκεί θα τους έβγαλε εγώ πας στην τηλεόραση. Μόνο μια βάση θέλει. Από εδώ δεν θα βγεις έξω να πάρεις μέσα. Εγώ να πω. Έλα, για πες μας εσύ. Και πάτε εκεί μου ζούριδες, αλιπέταλε, βρωμούριδες, καραβάκι, αματώσανε, ρύζι και φάκι, βοτώσανε, πάει ο κράτος στο τιμόνι, πέφτει κάτω και θυμώνει, πάει κι άλλο σε μια βάσα, το τσεκώνει μια βάσα, ας ενέγραψει να ζήσω, να σε ζωγραφίσω, ας ψήνω εγώ το χέλι, να το τρώνω σε παχέλι, δεν το θέλω εγώ το χέλι, γιατί μου γλιστράει και φεύγει, εγώ θέλω ποντικό, της καρδιάς μου εθνικό. Μπράβο. Μπράβο, Κούκλα. Θα πεις και ένα εσύ, θα πεις ένα εσύ. Και ένα ο Νίκος, άντε. Νίκο, θα πεις ένα. Θα του φέρουμε την κιθάρα να πεις. Ναι, με την κιθάρα, με την κιθάρα, έλα. Πήγαινε και εσύ κοντά του. Πήγαινε κοντά, Μαριά. 1, 2, 3, πάμε. Να πάω κι εγώ. Ποιο θα πείτε. Δεν σε παίρνω Βαρβάρα σένα. Όχι εμένα, ναι. Να κάτσε να γυρίσει. Είναι μακριά εκεί. Γιώργο, πάμε λίγο πιο πίσω, Γιώργο. Πάμε λίγο πιο πίσω, Γιώργο. Φοβερό συγκρότημα είναι. Με τις τραγουδίστριες του όλα. Το μη μιλάς δεν είναι απαραίτητο. Θα ακούγεται. Έλα. Έλα. Πάμε. 1, 2, 3, πάμε. Δυνατά, μην κοιτάς τον παπά. Μην τρέπεσαι, δεν τρέπεται κανένα σήμερα. Έχεις τα γενέθλιά σου. Έλα ρε. Ας το να πει όποιο θέλει. Άστε το. Πες το, μην μιλάς. Δεν ακούμε. Μιλάς, Άστε το χέρι. Εδώ κοίτα Νίκο. Άρε μαέστρο. Τραγουδάστε και εσύ. Πες το ξανά δυνατά. Νίκο, το καντρά να πεις, έλα. Πάμε. Έλα, Νίκο. Να έρθω να το πούμε μαζί. Να έρθω να το πούμε μαζί. Νίκο, να το πούμε μαζί το καντράν. Πες, Θέλεις. δεν είναι της μαμάς, δεν είναι του μπαμπά, πες. Έλα, αυτό πες. Έλα, πες όποιο θες. Θα πάω κυρά μου στο παζάρι, πες, έλα. Που θα πάω κυρά μου στο παζάρι. Το ξέρουν όλοι. Πες αυτό. Πες αυτό που το ξέρουν. Έλα μαζί Νικό. 1, 2, 3. Που θα πάω κυρά μου στο παζάρι. Θα σας αγοράσω. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Πάμε. 1, 2, 3 και αλλαγή. 1, 2, 3 και αλλαγή. 1, 2, 3 και αλλαγή. Αλλαγή και απαντούλα. Αλλαγή και απαντούλα. Παντούλα και αλλαγή.
Μάκη παίζει, για δες. Τραβάει. Να είμαστε τώρα στην TV, δεν θα σε πίσω, έλα μας το καντά, το καντά, το καντά. Δεν θα παίρνω όλους, μόνο το Μάκη και το... Δεν μπορώ. Ας μην κάνουμε ό,τι κάνει, αλληλούια, το καντά, το καντά, το καντά, το καντά. Μάκη, για σταμάτα. Έλα εδώ. Άκου να, Τούλα. Πάλι το ίδιο. Άρχισα. Λοιπόν, καταρχήν θέλω να σας πω ότι αυτός εδώ είναι ο γιος μου, ο Νίκος, ο Νίκος, ο Νίκος, Λοιπόν, θα κάνουμε τώρα, τι δεν θα κάνουμε? Το χέρι μου μπαίνει. Α, θα κάνεις εσύ κάνουμε τους Μίτσους. Να κάνουμε τους Μίτσους, εσύ να ζωγραφίσεις. Το λάκι, το λάκι. Το λάκι να κάνει, το λάκι. Θα πούμε λίγο τους Μίτσους. Είδες ρε Μίτσο τι πάθαμε? Πες και εσύ. Είδες θα Μίτσο τι πάθαμε. Εμείς θα μείνουμε χοντρές. Τι θα κάνουμε? Τους Μίτσους. Το κάτω. Το κάτω, το κάτω, το κάτω. Τούλα σήκω γιατί σε κρύβει το λουλούδι. Ότι ο γιος Την παίρνω, ναι. Τηλεφωνώ το ακουστικό και ακούγες και λες ποιος είναι και μετά πατάς το CD. Μια παλαβή. Από κάτω, από κάτω, από κάτω. Μια παλαβή, πες του. Μιχάλη, φύγε από τη μέση. Καφλή. Περιμένετε μια στιγμή. Λοιπόν, τώρα θα κάνεις το λάκι μόνος σου. Εντάξει. Να τραγουδήσει. Μ' αρέσει, μ' αρέσει. Δύο, τρία, πες. Έλα, λάκι. Είσαι λάκι. Μ' αρέσω, μ' αρέσω, μ' αρέσω, μ' αρέσω, μ' αρέσω. Δεν τι κάνει. Και το μικρόφωνο. Δεν έχει μικρόφωνο. Το χέρι σου, να. Μ' αρέσω, μ' αρέσω, μ' αρέσω. Θέλω να σας Τι πέσω. Έλα, να σε τραβήξει. Έλα, Πήγαινε, πες οι κυβερνήσεις πέφτουνε. έλα.